σήμερα το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Έχω χάρισμα, έχω ταλέντο με τις λέξεις το μοντάρισμα. Τις γυναίκες πάντα κάνουν ξεκαθάρισμα. Σκληρό μαρκάρισμα, ποτηλιάρισμα. Μόνο εγώ γνωρίζω ότι είναι σταδιλάρισμα. Ένα μέρος τρίτο από εμπρίτο. Στην εξέδρα μου γνωσίφω. Έχω βρει όλους τους τρόπους επιτέλους να μην πείσω. Είναι ότι ενές συνέβρα και η κόρη του παρέα. Συναντηθήκη κάτω στο μικρόφωνο μοιραία. Ησυχία! Το μάθημα αρχίζει πιτσιρίκο. Από εδώ και στο εξής θα κοιτάς κάτω το ρίσκο. Κι αν θες πολλά να μάθεις για το φύλλο των στενές. Ιδιαίτερα στο σπίτι σου προσφέρει ότι είναι. Δεν κάνω ραπ, μόνο παίζω με τις λέξεις. Πάνε στο μικρόφωνο ότι είναι διαλέξεις. Μικάλης, ρεκόμινους και TJS. Και γυναίκες που ποτέ δεν είναι αρκετές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές. Τώρα ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές. Τώρα ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές. Τώρα ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές. Αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές. Αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες. Πάρτε πόντα τελευταία. Άλλη μία, τελευταία. Αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες με τη ζωή σου μόνο αυτές. Κάνω πιο σεξ τη ζωή σου.